Μία ρε, μην το περνάς σε 50 φορές, μαλάκα, στο μαρτυράει, στο μιλάει μόνο του. Έτσι τον αντίθετο. Αυτό είναι παραγγελμένο και καλά. Παραλειτουργεί. Χρειάστηκε να παραδώσει μαθήματα για ευρωπαϊκού πολιτισμού των πράσινων Μιχάλης Τρεμόπουλος. Στην εκπομπή του Μέγκα και τις ευρωεκλογές αναφέρθηκε και με τρόπο που κανείς δεν περίμενε, άποψο και μάλιστα υποτιμητικό και υποψηφίους άλλων συνδυασμών οικονομικής κατεύθυνσης. Δώσ' του εδώ, όχι, πριν το αυτό σου, δώσ' του. Περίμενε.